ρωτήσω, σαν πρώτη ερώτηση. Ναι. Έχουμε ένα εξώφυλλό σου 1957, όταν ήσουν η ελπίδα του ελληνικού κινηματογράφου. Της ελληνικής σκηνής. Και της ελληνικής σκηνής, 1957. Σήμερα έχουμε 1990. Πάνε 33 ολόκληρα χρόνια. Ήθελα να ξέρω πόσο έχουν βαρύνει 33 χρόνια μιας ατέλειωτης δουλειάς. Γιατί έχεις δουλέψει σαν το σκυλί. Στο κινηματογράφο, στο θέατρο έχεις δουλέψει πραγματικά. 33 ολόκληρα χρόνια. Δεν είσαι κουρασμένη? Πολύ. Δεν φαίνεσαι όμως κουρασμένη, γι' αυτό σε ρωτάω. Δεν έχω τον καιρό να το συνειδητοποιήσω πόσο πολύ κουρασμένη είμαι. Μόνο φορές πολλές αισθάνομαι και μια πίκρα, μήπως η ζωή μου, η προσωπική μου ζωή έφυγε έτσι αμεταχείριστη, αχρησιμοποιητή. Έδωσα πάρα πολλά και εισέπραξα λίγα, γιατί το κοινό ίσως πήρε περισσότερα από μένα. Και σήμερα στο 1990 δεν είμαι η ελπίδα της ελληνικής σκηνής, είμαι όμως η ελπίδα της ελληνικής ζωής. Είμαι, αν θέλεις, καμιά φορά η παρηγοριά, είμαι σημείο αναφοράς και φθόνου, αλλά και πώς κρατιέται, βρε παιδί μου, αυτή η γυναίκα, τι κάνει.